Ρε πάτε καλά. Τι πάτε και κάνετε ρε εκεί έξω. Ρε είστε καθόλου σας καλά σας. Πραγματικά ή σας έχουν βαρέσει τα εμβόλια του κορονοϊού ή και τίποτα άλλο μέσα στον εγκέφαλο και αρχίζει και συρρυκνώνεται ο εγκέφαλος μέχρι να μην έχετε εγκέφαλο. Καλά, όχι ότι τώρα έχετε, να λέμε και κάποιες αλήθειες. Από πίσω μου παίζει ένα βίντεο με μια γιαγιά θα την πω, γιατί η γιαγιά είναι, χωρίς να θέλω να την προσβάλλω, μια γεούλα, χωρίς να θέλω να προσβάλλω, ξαναλέω, που δεν ξέρω, λογικά δεν ακούει το ήχος, που πήγαν και την κάνανε έξωση στο σπίτι της και της λένε να βγει έξω από το σπίτι της, γιατί, καλά, κανονικά δεν ήταν να κάνουν σε εκείνη, σε έναν 83χρονο, ο οποίος είναι σαν εμπορικό καρουτσάκι και είχαν έρθει τα παιδιά της και δεν ξέρω και εγώ τι, να την ηρεμήσουν. Από πίσω το βίντεο είναι τραγικό, δεν ξέρω αν έχει ήχο. Για κάποιο λόγο, εγώ τώρα που τραβάω, κάνω εγγραφή αυτό το βίντεο, δεν έχει ήχο. Δηλαδή είναι τραγικό. Πάτε και κάνετε έξωση σε έναν 83χρονο με τη σύζυγό του. Ο σύζυγος είναι σε αλπρικό καρουτσάκι. Η κυρία από εκεί ορίεται, νομίζω ότι θα τη διώξουν έξω από το σπίτι. Και τώρα, αν γελάσει κάποιος με αυτό το βίντεο, πραγματικά τι να σας πω. Και έρχομαι να ρωτήσω. Είχα διαβάσει μάλλον ότι θα τη βγάλουν έξω από το σπίτι επειδή δεν έχει χρήματα και επειδή το ενίκιο ήταν 2.300 κάτι και ανέβηκε πιο πολύ και γι' αυτό θα την πετάγαν έξω από το σπίτι. Ρε, πάτε καλά. Τα παίρνετε από κάτι γέρους, οι οποίοι άνθρωποι, συγγνώμη κιόλας, και ξαναλέω και θα το πω πολλές φορές, χωρίς να θέλω να προσβάλλω κανέναν, δεν ξέρετε πόσο χρόνο τους απομένουν. Αν τους απομένουν 1, 2, 3 χρόνια ακόμα, μήνες, μέρες, ώρες, δεν το ξέρετε. Και έρχεται εσείς, οι καραπουτανάρες, οι μαλάκες, ή να μην πω και πιο βαριά, γιατί αυτά είναι τα live μου στις ουσίες, να τους βγάλετε έξω. Συγγνώμη, ξέρετε τι χρωστάει η κυβέρνηση, η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ, όλα τα κόμματα ξέρετε τι χρωστάνε εκείνοι. Έχετε πάει να τους κάνετε έξωση και άμα έχετε τα αρχίδια να πάτε να κάνετε έξωση σε αυτούς, στην κυβέρνηση. Να ξυπνήσετε μια μέρα και να πάτε να τους πείτε έξω από την Βουλή. Τολμάτε, έχετε τα μπαλάκια ή σας τα έχουν κόψει ή γεννηθήκατε άλλο φίλο, γυναικούλες ξέρω εγώ. Τι να πω πραγματικά. Εγώ προσωπικά είμαι απογοητευμένος. Γίνονται αυτά τα πράγματα ρε παιδιά. Πάτε καλά. Δηλαδή επειδή δεν είχε πληρώσει το ενίκιο θα τη διώξετε έξω. Και πώς να το πληρώσει, συγγνώμη κιόλας, εάν οι συντάξεις maximum να είναι 800 ευρώ. Αυτή η κυρία με 800 ευρώ, λέμε τώρα, δεν ξέρω πόσα παίρνει, με 800 ευρώ maximum, πώς να πληρώσει ξέρω εγώ το ενίκιο του σπιτιού που είναι 2.300 κάτι που είχα δει, που ήταν και ανέβηκε. Αυτό ήταν το normal, ανέβηκε και παραπάνω, δεν ξέρω τώρα το παραπάνω. Πώς να το πληρώσει. Εδώ μια τετραμελής οικογένεια δεν ζει με 800 και ούτε 1.500, γιατί όλα τα έχετε πάει στα ύψη, αλλά αυτό είναι θέμα άλλο. Φανταστείτε μια σύζυγο και ένα σύζυγος να παίρνουν συντάξεις, πες ο κάθε ένας 800 ευρώ, οπότε 1.600 ευρώ και οι δύο μαζί. Δηλαδή
πιστεύετε ότι αυτά τα λεφτά θα τα δώσουν για το ενοικείο, θα περισσέψουν για να πληρώσουν το ενοικείο, για να φάνε, για να πληρώσουν ζεστό νερό, ρεύμα, ψώνια, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, τηλεοράσεις αν έχουν, που θα έχουν, τηλέφωνα σταθερά. Πιστεύετε ότι θα τους περισσέψουν λεφτά να πληρώσουν τον νίκη? Ρε, συνέλθετε, γιατί μάλλον από την ώρα που σκάναν το εμβόλιο του κορονοϊού, το υποτιθέμενο εμβόλιο, ο Θεός να το κάνει εμβόλιο, πόσοι άνθρωποι φύγανε από αυτό, αλλά το κουκουλώνουν ότι δεν είναι από τα εμβόλια, αλλά είστε τόσο καριόλες και πουτάνες που σιγά να το παραδεχτείτε, αλλά τέλος πάντων είναι άλλο ζήτημα αυτό. Πιστεύετε ότι θα καταφέρει αυτή η κυρία να πληρώσει τον νίκη? Συγγνώμη κιόλας. Μου φαίνεται έχετε ψευδεσίσεις. Τι πάτε και κάνετε έξωση σε αυτή την κυρία με το σύζυγο ανάπηρο σε αναπηρικό καροτσάκι? Και φανταστείτε, εντάξει, στο βίντεο είναι και τα παιδιά τους, αλλά τα παιδιά τους αν μένουν μακριά και δεν είναι εκεί κοντά να τους βοηθήσουν, είναι 2 άτομα. Φανταστείτε λίγο. Δεν ξέρω, ο Έλληνας κοιμάται, έχει πέσει σε χειμερινή νάρκη, σε ζωική νάρκη, δεν ξέρω, μια ζωή κοιμόμαστε εμείς οι Έλληνες. Μας κάνουν ό,τι θέλουμε, μας κάνουν ό,τι θέλουμε και λέμε ναι, θέλουμε κι άλλο και χειρότερα κιόλας. Τι να πω πραγματικά. Συνέστετε, γιατί δεν θα πάμε μπροστά. Όχι ότι δεν πηγαίνουμε ήδη μπροστά, πηγαίνουμε όλο και πιο πίσω με όλα αυτά που γίνονται καθημερινά. Και ξαναλέω, αν αυτή η κυρία παίρνει 800 ευρώ, φανταστείτε μια τετραμελές οικογένεια που παίρνει 1500 ευρώ το μάξιμο. Γιατί ο κύριος Μητσοτάκης δεν λέει να αυξήσει τις συντάξεις, μήπως και δούμε άσπρη μέρα. Τι κάνει ο κύριος Μητσοτάκης? Μειώνει τις συντάξεις και αυξάνει όλα τα άλλα. Τηλέφωνο, σούπερ μάρκετς, τα πάντα όλα. Τι να σας πω πραγματικά. Ξυπνάτε Έλληνες, γιατί είμαστε μια βίλα με προβατάκια. Μας τρώει ο λύκος και λέμε και στο λύκο και ευχαριστώ. Τι να πω πραγματικά. Δεν πρόκειται αυτή η χώρα να πάει μπροστά. Δεν πρόκειται. Τι να πω πραγματικά, δεν ξέρω. Αυτά ήταν το τέλος του το βίντεο. Πείτε μου τη γνώμη σας. Θα ήθελα πάρα πολύ να την ακούσω. Κάτω από τα σχόλια. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε. Εγγραφή με το καμπανό κουδουνάκι για να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και να μην χάνετε άλλα τέτοια βίντεο, γιατί θα έρθουν πολλά βίντεο με news, με νέα. Οπότε πατήστε εδώ για να σας ενημερώνω. Φιλάκια και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και μην ξεχνάτε Έλληνες, ξυπνάτε γιατί δεν θα πάμε μπροστά. Εντάξει, άντε γεια.